Καταρχήν θέλω να ζητήσω συγγνώμη, διότι η ενδυμασία η δική μου δεν είναι κατάλληλη για μια τέτοια τελετή. Αυτό οφείλεται επειδή ήμουν στο Σκορπιό και ήρθε το ελικόπτερο από τα Μάγια και λοιπόν, μετά από μία επίπονη χρονιά κατακτήσαμε το πρωτάθλημα στην περιφέρεια. Ο δρόμος ήταν μακρύς και επίπονος, αλλά η ομάδα ήταν ισχυρή, είχε αποθεματικά ποδοσφαιριστών και τα κατάφερε. Λοιπόν, πριν συμβόλαια έχουν δοθεί και πριν έχει δοθεί και τα συμβόλαια έχουν επικυρωθεί, φεύγουν για έργο. Λοιπόν, και τώρα λοιπόν κάτι που δεν είχα αγγείλει. Τώρα έχουμε βάλει όχι να έχουμε τέλος τα φιλικά. Περίμενε, δεν τελειώσαμε. Που το είχαμε καταστήσει μυστικό. Το αναγγείλουμε τώρα. Μια τσάντα γεμάτη